την χάριν άρχοντες στο στόμα μου να ανοίξω, όμου με τους συντρόφους μου να σας καλησπερίσω. Να σας πω τα θαύματα που έδειξε ατός του, με του Θεού τη δύναμη που το βοηθός του. Σπουδής γραμμάτων εμπλεός, σοφίαν πλουτισμένος, παρόλον εθαυμάζετον που το διδαγμένος. Της Καισαρίας γέννημα, πλάστος Καπαδοκίας, ο ποιητής και λατρευτής